πρώτο καταγεγραμμένο συμβάν ήταν γύρω στο 1900 κάτι, με το Λόρενς Αραβίας, όπου ο ίδιος είχε με έναν εθισμό στην ταχύτητα, οπότε παρέγγελνε τροποποιημένες μηχανές για να τις τρέχει. Δυστυχώς όμως στα 45 του πέθανε από κάποιο ατύχημα μοτοσυκλέτα και από τότε ο γιατρός του ήταν ο πρώτος που άρχισε να ασχολείται με τα κράνη και με την ασφάλεια πάνω σε μια μοτοσυκλέτα. Μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, το οικονομικό στάτους εποχής ήταν να σου ανήκει ένα αμάξι. Οπότε λοιπόν όλες οι οικογένειες προσπαθούσαν να αγοράσουν ένα αμάξι για να δείξουν ότι είναι εύπορες. Οι πιτσιρικάδες στην οικογένεια, για να πάνε κόντρα, αποφάσισαν να αγοράσουν μηχανές. Οπότε ό,τι παλιό και σάπιο βρίσκανε, το παίρνανε και βασισμένοι στους TT αγώνες του 1920 με 30, φτιάχναν τις μηχανές όσο πιο αγωνιστικές γίνεται. Και όλο αυτό γιατί υπήρχε μια τάση, μια μόδα τότε να φτάσουμε τα 100 μίλια την ώρα. Το να πιάσεις τα 100 μίλια ήταν για αυτούς κάτι το αδιανόητο, γιατί οι μηχανές εποχής δεν πηγαίνανε πάνω από 80 ή 60 μίλια. Δηλαδή στα δικά μας γύρω στα 100 χιλιόμετρα. Τα 160 χιλιόμετρα ήταν κάτι για αυτούς πάρα πολύ γρήγορο. Οπότε λοιπόν έτσι γεννήθηκε σιγά σιγά όλος του καφέ ρέισερ. Καφέ ρέισερ ήταν οι πιτσιρικάδες που συχνάζανε στα καφέ. Οπότε λοιπόν στείλανε αυτούς τους αγώνες άτυπα μεταξύ τους, με μοναδικό σκοπό να πιάσουν τα 100 μίλια την ώρα, φτιάχναν τις μηχανές όσο πιο ελαφριές και πιο γρήγορες γίνεται. Το να αγαπάς την παλιά μοτοσυκλέτα σημαίνει ότι θα βρεις στην τσάντα σου κατσαβίδια, πένσες, εργαλεία. Θα μπορούσα να πω πολλές ιστορίες. Στην Εθνική Οδό, να καπνίζεις, να καταργέσαι, αλλά αυτή είναι η μαγεία. Εντάξει. Υπάρχει προσωπικότητα. Θα πάρει μπροστά, δεν θα πάρει, τι θα γίνει. Ξέρεις κάτι, ποτέ δεν μου άρεσαν τα καινούργια μηχανάκια, πραγματικά. Ίσως πιο μικρός, ναι. Αλλά τελικά γι' αυτό αγαπώ την παλιά μοτοσυκλέτα. Γιατί έχει ύφος. Θα στραβώσει το πρωί, δεν θα πάρει μπροστά. Απλά πήγαινε με το λεωφορείο στη δουλειά σου. Μοτοσυκλέτα για μένα είναι έκφραση, είναι δημιουργία, είναι ένας λευκός καμβάς όπου προσπαθείς να βγάλεις τις ιδέες σου. Προφανώς, επειδή υπάρχουν κάποιοι κανόνες φυσικής που πρέπει να ακολουθήσεις, το design που θα ακολουθήσεις για να γίνει ένα custom θα πρέπει να είναι σύμφωνα με συγκεκριμένα όρια. Γιατί η εξωτερήκευση αυτού που εσύ θεωρείς ωραίο μέσα σε συγκεκριμένα πλαίσια είναι design. Αν δεν υπήρχε το πλαίσιο θα ήταν απλά τέχνη. Για μένα η μοτοσυκλέτα είναι όλα αυτά. Είναι το να ξεφύγω από την καθημερινότητά μου, το να ξεχάσω τα προβλήματά μου, να νιώσω την αδρεναλίνη, να πάω γρήγορα, να πάω στη φύση, να μυρίσω καθαρό αέρα. Είναι η μηχανή σου προέκταση του σώματός σου. Έχει γίνει ένα. Τι νιώθεις. Μόλις τις αισθήσεις. Μυρίζεις βενζίνη, νιώθεις την αφή του γράσου στο grip. Τι καλύτερο από να νιώθεις και τις 5 αισθήσεις σου πάνω στη μοτοσυκλέτα. Όλη η ιδέα ξεκίνησε από μια Royal Enfield, σε ένα μικρό γκαράζ στο σπίτι μου. Στην αρχή ήμουνα εγώ και τα σκουριασμένα εργαλεία. Τα εργαλεία που από παιδάκι χρησιμοποιούσα για να φτιάχνω τα ποδήλατα της γειτονιάς. Τι ποδήλατο, τι μηχανάκι, το ίδιο πράγμα είναι. Η αίσθηση όταν ανακαβαλάς, ίδια είναι. Φτιάχνοντας λοιπόν την πρώτη μοτοσυκλέτα, ένας φίλος ενδιαφέρθηκε και μου λέει: «Ρε Γιώργο, θέλω κι εγώ. Θα μου φτιάξεις?» Να φτιάξουμε, γιατί όχι. Οπότε ήρθε έτσι λοιπόν και η δεύτερη μοτοσυκλέτα. Έτσι απλά από το πουθενά. Η συνταγή είναι απλή. Έχεις ένα όνειρο. Το αγαπάς. Βρίσκεις και άλλα άτομα που αγαπάνε και έχουν το ίδιο όνειρο με σένα. Και έτσι εκεί που είσαι ένα μονάδα, ξαφνικά φτάνεις και υπάρχει μια μεγάλη ομάδα. Δεν μπορείς να φτιάξεις μόνος ένα μηχανάκι. Δεν ξέρω αν μπορεί κάποιος άλλος να το κάνει, αλλά άμα πραγματικά μπορεί και το κάνει, μπράβο του.
Για να φτιαχτεί ένα μηχανάκι θες άτομα, θες βοήθεια. Ο καθένας αναλαμβάνει κάτι. Υπάρχει ο Ανδρέας, υπάρχει ο Μιχάλης, υπάρχει ο Βαγγέλης. Ο καθένας έχει μια δουλειά να κάνει. Χωμοράτους. Στα λατινικά άνθρωπος αρουραίος. Τώρα γιατί, νομίζω ότι άμα γυρίσει κάποιος γύρω-γύρω και δει το χώρο μας, θα καταλάβει το γιατί. Είναι το ύφος που δίνουμε σε κάποιες από τις μοτοσυκλέτες μας. Ένα πιο ρατ ύφος. Δεν μας αρέσουν απαραίτητα τα γυαλισμένα. Δεν επιλέξαμε τυχαία ένα στάβλο. Μας άρεσε σαν χώρος πάρα πολύ. Γιατί αγαπάμε το παλιό. Και αυτό ακριβώς κάνουμε και εδώ μέσα. Μια παλιά μοτοσυκλέτα η οποία θα μπορούσε να γίνει ξηραφάκια. Απλά ξαναπαίρνει ζωή. Το παλεύεις, το παλεύεις, το παλεύεις. Κάποια στιγμή θα κατεβάσει τη μανιβέλα, θα σκάσει και απλά θα χαμογελάσεις. Εκτός από κλασικά μηχανάκια, μας αρέσει πολύ να δημιουργούμε ξεχωριστές μοτοσυκλέτες. Λέγοντας ξεχωριστές, εννοώ ότι θα τρέξει ένα project το οποίο μόλις τελειώσει θα κυκλοφορήσει και δεν θα υπάρχει κάτι παρόμοιο, γιατί θα είναι απλά ξεχωριστό. Αυτή είναι και η έννοια του customizing για μας. Κάτι προσωπικό. Μια μοτοσυκλέτα είναι σαν τον άνθρωπο. Δεν είμαστε όλοι οι ίδιοι. Οπότε δεν μπορούμε να έχουμε όλη την ίδια μοτοσυκλέτα. Custom για μένα είναι μία μικρή επανάσταση. Είναι μία αντίδραση στο τυποποιημένο, σε αυτό που προσπαθήσουν να σου επιβάλλει μία βιομηχανία ότι είναι ωραίο και κάνει για σένα. Οπότε η τροποποίηση μιας μηχανής είναι στην ουσία η δική σου αντίδραση στο αυτό που είναι βαρετό, συνηθισμένο και κοινότυπο. Παίρνεις μια άσχημη μοτοσυκλέτα, την αλλάζεις. Τεπόζιτα, τροχούς, σέλες, φτερά, τιμόνια, ό,τι θα μπορούσες να κάνεις ώστε να γίνει όμορφη για σένα. Και αυτό είναι custom, ψυχοθεραπεία. Για τον καθένα είναι κάτι διαφορετικό, έτσι. Για μένα, ας πούμε, custom είναι κάτι μεταξύ μοντέρνου και κλασικού και λίγο πιο παλιού, ας πούμε. Πιστεύω ότι το custom αντανακλά αυτό που είσαι στην ουσία σαν άνθρωπος. Ο καθένας τροποποιεί τη μηχανή του σύμφωνα με τα δικά του γούστα. Η κοινότητα του customizing είναι πάρα πολύ μεγάλη, είναι παγκόσμια στην ουσία. Τα βασικά ρεύματα είναι από την Ιαπωνία, όπου είναι πιο fancy, πιο εφετζίδικα. Στην Αμερική υπάρχει το πιο chopper, πιο αμερικανιά μεγαλομανία και στην Ευρώπη εμφανίζεται το ρεύμα του minimal. Δηλαδή του απλοποιημένου, του όπως πρέπει, όσο πρέπει και όχι κάτι παραπάνω, ούτε κραυγαλαίο. Όλα αυτά για μένα είναι στο τέλος της ημέρας, όταν παρκάρεις τη μηχανή σου, να γυρίσεις να την κοιτάξεις. Αν δεν το καταφέρεις αυτό, τότε απλά είναι ένα μέσο μετακίνησης, δεν είναι προέκταση του εαυτού σου. Κάθε μοτοσυκλέτα είναι σαν ένα έργο τέχνης. Πώς είναι ένα πορτρέτο κάποιου ζωγράφου. Αν το βάλεις να το ξαναζωγραφίσει, πάλι δεν το κάνει. Έτσι είναι και η μηχανή. Κάθε μία είναι διαφορετική.